Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε περιγείας από το μεγάλο περιφερειακό κανάλι Ionian TV. Μας βλέπετε και στην Nova αλλά και στους 12 νομούς και φέρνουμε το τι ακριβώς συμβαίνει εδώ στην πανέμορφη Ηλία για ένα τη χρονιά από το Ionian TV. Λοιπόν, σήμερα κάτι εντελώς διαφορετικό και άρπαξα την ευκαιρία γενικότερα από τα πράγματα που έχω δει. Άρα λοιπόν σήμερα θα έχουμε κοντά μας εδώ στην εκπομπή έναν άνθρωπο που έχει δώσει το δικό του στίγμα στην Αμαλιάδα γενικότερα στην Ηλία. Και καλησπέριζουμε τον κύριο Θόδωρο Βουκυλάτο. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Πατσούρη. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε για την αποδοχή. Υπό αντίξωες συνθήκες βγαίνουμε τελικά στον αέρα. Γιατί... Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο λόγος σήμερα που σας καλέσαμε στην εκπομπή μας εδώ είναι ότι θέλουμε να μάθουμε και οι τηλεθεατές να δουν τι σημαίνει παλιά Αμαλιάδα, τι σημαίνει Αμαλιάδα πριν από πάρα πολλά χρόνια. Άρα έχουμε έναν άνθρωπο Αμαλιαδίτη κοντά μας που έχει γράψει τη δική του ιστορία, του αρέσει όλο αυτό που κάνει, αλλά Βουκυλάτος δεν μου φέρνει από εδώ το όνομα. Και θέλουμε και ένα σύντομο μίνι βιογραφικό δικό σας. Ποιον άνθρωπο έχουμε κοντά μας? Όντως. Θα ξεκινήσω από την Αμαλιάδα του 60, αλλά από άλλη αφετηρία. Το 1951 θα ήθελα να πω ότι η οικογένειά μου και ο πατέρας μου και η μητέρα μου κατάγονται από την Πάτρα και είναι γεννημένοι στην Πάτρα. Η απότερη καταγωγή τους είναι του μεν ενός από την Λευκάδα, της δε μητέρας μου από την Κέρκυρα. Μετά τον πόλεμο, το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, ο πατέρας μου, ο οποίος είχε εκπαιδευτεί μετά τον πόλεμο με τους Άγγλους συμμάχους σαν μηχανικός οχημάτων, δέχτηκε μια πρόσκληση από την νεοσύστατο τότε σύλλογο λεωφοριούχων του ΚΤΕΛ, νομού Ηλίας, για να εκπαιδεύσει τεχνικούς. Έτσι τουλάχιστον είπε της μητέρας μου. Η μητέρα μου ήταν μια κοπέλα αστικής οικογένειας από την Πάτρα, η οποία την πρώτη φορά που ήρθε στην Αμαλιάδα εξεπλάγει. Αγρίεψε. Εκείνη την εποχή η Αμαλιάδα φωτίζεται το 51, φωτίζεται όπως και από το 37, γιατί από τότε ξεκίνησε τη λειτουργία της η ηλεκτρική εταιρεία της Αμαλιάδας. Φωτίζεται λοιπόν από αυτή την ηλεκτρική εταιρεία. Και για την ιστορία μέχρι και το 60 που έγινε το δίκτυο, αποπερατώθηκε το δίκτυο της ΔΕΗ και ανέλαβε μετά η ΔΕΗ. Οπότε ο χώρος, το κτίριο της ηλεκτρικής εταιρείας παραχωρήθηκε στη Φιλαρμονική Αμαλιάδος. Με το γνωστό μαέστρο, θα τα πούμε αργότερα, έτσι. Με τις γνωστές επιτυχίες. Της είπε λοιπόν ότι θα μείνουν 2 χρόνια στην Αμαλιάδα. Γιατί πρέπει να πάω να εκπαιδεύσω τους τεχνικούς για τα λεωφορεία. Ναι. Του πατέρα μου του άρεσε όμως η πόλη. Και αποφάσισε να εγκατασταθεί. Έτσι μετά από 2 χρόνια, 1 χρόνο μάλλον, άνοιξε και το πρώτο συνεργείο, το οποίο ήταν στη θέση που είναι η αποθήκη του κτέλ Αμαλιάδος τώρα. Εν συνεχεία το 1957 έκανε το μεγάλο συνεργείο, το οποίο είναι απέναντι από το ραδιοφωνικό σταθμό και υπάρχει και σε φωτογραφία που σας έχω δώσει, πριν από την καθύψωση επεκτασή του, γιατί τώρα είναι 3όροφος ο σταθμός, ήταν ισόγειος τότε. Και έκανε τότε το μεγάλο συνεργείο, το οποίο απασχολούσε γύρω στα 30 άτομα. Για τα τότε δεδομένα, Για τα τότε δεδομένα ήταν βιομηχανία. Έτσι ακριβώς. Μηχανοτεχνίτες και μαθητευομένους. Η μητέρα σας τι είπε, παρέμεινε? Η μητέρα μου μέχρι που έφυγε από αυτή τη ζωή, το παραπανώ της ήταν ότι μου είπε 2 και εννοούσε 72 τα χρόνια. Πέρασε καλά τουλάχιστον. Πού να ξέρω. Γενικά η εικόνα που έχετε. Φαντάζομαι ναι. Άλλωστε εκείνη την εποχή, για να επανέλθουμε και στο άλλο ερώτημά σας, εκείνη την εποχή η Αμαλιάδα δεν είναι όπως είναι σήμερα, δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Πάντα σε μια πόλη έρχεται ο κυρίαρχος πληθυσμός, ο οποίος καλύπτει τον άλλον, καλύπτει τους γηγενείς δηλαδή, τους νικάει. Κατανοητό. Το ίδιο έγινε και το 60 και δεν έγινε μόνο με τους δικούς μου γονείς που ήρθαν από την Πάτρα, έγινε από τους... φέρανε δε αυτοί και την κουλτούρα τους και την καλλιεργιά τους, γιατί όσο και να μην
και να λέμε ότι τα χρόνια ήταν δύσκολα. Και οι Ζακυνθινοί είχαν την κουλτούρα, τη μουσική. Οι Γορτίνοι ήταν εργατικοί και καλοί επαγγελματίες, και γι' αυτό θα δείτε ότι προκόψαν όλοι και μπόρεσαν και όλοι αυτοί έσμιξαν. Ναι, και έγινε ένα συνοθήλευμα πολύ ωραίο όμως. Ναι, πολύ ωραίο, γιατί κατέληξε η Αμαλιάδα του 60 να έχει αστικό πληθυσμό. Ο αστικός πληθυσμός έχει κάποια κουλτούρα, έχει κάποια καλλιέργεια. Του αρέσει η επιχειρηματικότητα, του αρέσει η διασκέδαση. Ναι. Αυτά τα στοιχεία. Πράγμα που πλέον δεν υπάρχει αυτό. Έτσι. Ναι. Βέβαια, να λάβουμε υπόψη μας ότι μπήκαν και άλλοι πειρασμοί στο μεσοδιάστημα, δηλαδή μπήκε η τηλεόραση και μπήκε και το κινητό. Έτσι. Αυτά δεν ήταν καλά πράγματα για να μπορέσει να διατηρηθεί η Αμαλιάδα η τότε. Στην Αμαλιάδα την τότε το ευτύχημα ήταν ότι καταρχήν έγινε γνωστή στον έξω κόσμο από την ελληνική περιηγητική λέσχη. Η ελληνική περιηγητική λέσχη ήταν ένας όμιλος από διακεκριμένους Αθηναίους στο συμβουλίο του, ο οποίος ο σκοπός της ήταν να γνωρίσουν οι Έλληνες τη χώρα τους και οι ξένοι να γνωρίσουν την Ελλάδα. Γι' αυτό, από πολλά μέλη απαρτίζονταν. Ναι, τα μέλη του συλλόγου ήταν πανελλήνια. Ήταν πανελληνίος, δηλαδή είχε κλάδους στο Πανελλήνιο. Στην Αμαλιάδα είχαμε την τύχη να αγοραστεί από την ελληνική περιηγητική λέσχη ο χώρος που γνωρίζουμε τώρα της περιηγητικής, όπως συνεχίζει να ονομάζεται, και που είναι και το ξενοδοχείο, το Harmony, της οικογένειας Ανδριόπουλου, και το οποίο τμήμα της περιηγητικής στην Αμαλιάδα είχε μέλη εγγεγραμμένα, διοργάνωνε εκδρομές, έφερε τους πρώτους τουρίστες. Μιλάμε για το 1950-60 πότε? Η λειτουργία της περιηγητικής, του κλάδου της Αμαλιάδας της περιηγητικής ξεκίνησε το 59-60. Σας έχω και μια φωτογραφία, μάλιστα είναι του πατέρα μου, είναι η ταυτότητα του μέλους, το οποίο δείχνει στην πίσω σελίδα, στο πίσω μέρος. Το βλέπω εδώ, ελληνική περιηγητική δείχνει και τις εγκαταστάσεις, τις τότε εγκαταστάσεις της περιηγητικής σε όλη τη χώρα. Το περίπτερο του Δαφνιού. Το περίπτερο του Δαφνιού είναι αυτό το γνωστό που βλέπουμε και σε έργα εποχής, στο οποίο γινόταν η γιορτή του κρασιού, με πολύ γνωστούς καλλιτέχνες, με ηθοποιούς και με τέτοια πράγματα. Και έχει παραμείνει και η γέφυρα αυτή. Ήταν η νήσος το ποτάμι που φτάνει στη θάλασσα, έχει παραμείνει αυτή η γέφυρα. Ναι. Η νήσος Μονή στην Αίγινα, το περίπτερο Σερών, η περιηγητική της Αμαλιάδος, η πλάζ της περιηγητικής της Αμαλιάδος ήταν από τις πρώτες οργανωμένες πλάζ στη χώρα. Μάλιστα. Είχε καμπίνες για να αλλάζεις, είχε ντους, που τότε το ντους και οι καμπίνες ήταν κάτι πραγματικό. Βεβαίως ήταν κλειδί. Να λάβουμε υπόψη μας ότι οι πρώτες τουαλέτες μέσα στα σπίτια της χρηματοδότησης ο Παπαδόπουλος, επί δικτατορίας. Μέχρι τότε οι τουαλέτες των σπιτιών ήταν έξω από το σπίτι και μακριά κιόλας. Έχουμε ωραία πράγματα να πούμε. Άρα το βιογραφικό σας δεν είπαμε, και επειδή γράφετε και γενικότερα και στα social media και σε εφημερίδες εδώ του τόπου, σας αρέσει όλο αυτό. Πώς ξεκίνησε αυτή η κουλτούρα? Έχω γράψει, και πώς ξεκίνησε αυτό? Θα σας πω. Από πού πηγάζει όλο αυτό? Και είπατε για τα γραπτά. Έχω γράψει γύρω στα 80 χρονογραφήματα. Μεταξύ αυτών είχαν και στοιχεία, μεταξύ αυτών ήταν και μερικά που είχαν στοιχεία ευθυμογραφήματος. Να διακομωδώ λίγο την κατάσταση, να μην την κάνω πολύ βαριά. Δεν μας αρέσει να είναι και συνέχεια βαριά. Έτσι, δεν θέλουμε και συνέχεια βαριά πράγματα στη ζωή μας. Ναι. Προσπαθούμε να τα αποβάλουμε πλέον, όσο μεγαλώνουμε ειδικότερα. Άρα, ο Θοδωρής ο Βουγγελάτος, πώς μπήκε αυτό το σαράκι να ασχοληθείτε και με τα κοινά έχετε ασχοληθεί, πρώην ερετός, έτσι? Ναι. Εδώ βρισκόμαστε πρώτα απ' όλα και ευχαριστούμε τον ραδιοφωνικό σταθμό Αμαλιάδας και το κτίριο εδώ του Πελοποννησιακού Κέντρου Λαογραφικών Μελετών Πέλοπας που μας φιλοξενεί σήμερα. Το ευχαριστούμε και αυτό θα το έχουμε
σε λίγο κοντά μας για να μας πει περισσότερα. Για πάμε, για πείτε μου. Και του οποίου ιδρύματος αυτού έχω διατελέσει και πρόεδρος, ο πρώτος πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης, μετά τη χρεοκοπία του Ομίλου Φίλων Ραδιοφωνικού Σταθμού. Μάλιστα. Δηλαδή γύρω στο 95. Μάλιστα. Για πάμε λίγο. Αυτό το σαράκι, πώς σας μπήκε το να ασχοληθείτε? Είστε λάτρεις της Αμαλιάδας, ήρθατε εδώ, είπαμε αρκετά το πώς ήρθατε και τι ακριβώς πήρατε από τους γονείς σας και τελικά θέλει κόπο, θέλει μεράκι όλο αυτό. Θέλει μεράκι, να το γουστάρεις πολύ για να βγει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και δεν είναι τυχαίο ότι σήμερα έχουμε στην εκπομπή μας, γιατί θέλουμε να μάθουμε και να βλέπουμε και επειδή έχετε πολύ αρχείο, μεγάλο αρχείο, πρέπει να δει και ο κόσμος γενικότερα πώς ήταν πριν από 60-70 χρόνια η Αμαλιάδα. Έτσι, η Αμαλιάδα που συνεχίζει και έγινε και γνωστή αρκετά από τον RSA, έτσι, από το Ραδιοφωνικό Σταθμό Αμαλιάδας. Βέβαια, ήταν βασικό. Έτσι, έγινε γνωστή από το Ραδιοφωνικό Σταθμό, καταρχήν. Όταν έπαιζε από την ελληνική, στα Μεσαία τώρα και ναι, στα Μεσαία, από το 60 λόγω της περιηγητικής λέσχης και λίγο αργότερα από τον Σπύρο τον Περάτη τον Αείμνηστο, ο οποίος έκανε τις πρώτες κατασκηνώσεις των Βέλγων στην Κουρούτα. Ήρθαν τα πρώτα Βελγόπουλα. Κάποια στιγμή, όπως μου αφηγήθηκε ο Σπύρος, ήρθε ένας κύριος στο Δημαρχείο. Ο Σπύρος ο Μπεράτης ήταν δήμαρχος 75-78. Ήρθε ένας κύριος Ντεπρέν με τη γραμματέα του, ο οποίος, με τον οποίο μιλήσαν και του ζήτησε να συνεργαστούν για να φέρνει Βελγόπουλα να κατασκηνώνουν σε αυτή την περιοχή, τη δική μας. Και έτσι προκύψαν οι πρώτες κατασκηνώσεις, οι οποίες λειτουργήσανε επί Δημαρχίας Μπεράτη. Ο επόμενος δήμαρχος δεν θεώρησε ότι είναι χρήσιμος ούτε ο τουρισμός ούτε οι ξένοι. Ήταν και η ξενοφοβία, βλέπετε, της εποχής, και τις κατήργησε τις κατασκηνώσεις. Δυσάρεστη κατάσταση. Ναι. Δυσάρεστη Το κατάσταση. δε κάμπινγκ της περιηγητικής, το οποίο ξεκίνησε έτσι, συνέχισε το 76 με την οικογένεια Ανδριόπουλου και μέχρι σήμερα αυτοί το διαχειρίζονται και το χώρο της περιηγητικής, πολλές φορές σε ορισμένα σημεία όπως ήταν από τότε, γραφικός και πώς αλλιώς να το πω, και εμβληματικός. Έτσι όπως εμβληματικό είναι και το εινοποιείο της Κουρούτας. Έτσι. Που είναι πλέον δεξαμενές και έχουν τροποποιηθεί, ναι, και η οικογένεια Καραφλού. Ένα από τα καλύτερα ξενοδοχεία πλέον στην Ελλάδα. Ναι, και ανεβάζει αρκετά τον πύχη στην Κουρούτα. Ναι, τις αξιοποίησε κατά τον καλύτερο τρόπο. Έτσι ακριβώς. Είναι αυτό που έπρεπε να γίνει. Επειδή έχουμε κάνει αρκετή προεργασία, μάλλον μαζί από κοινού κάναμε αυτή την προεργασία να βγει στον αέρα αυτή η εκπομπή, έχουμε πολλά εδώ. Καφενείο Κόντου, Ερμού, Σοχιά. Πάμε λίγο σιγά σιγά, γιατί την ώρα που θα μιλάμε θα βλέπουμε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής και φωτογραφικά. Να ξεκινήσω από τα καφενεία. Από τα καφενεία. Μερικά εξ αυτών ήταν και κέντρα όπου πραγματοποιούσαν οι χοροί της εποχής. Οι οποίοι χοροί πολλές φορές με την μουσική υπόκρουση της φιλαρμονικής της εποχής. Η φιλαρμονία δεν υπάρχει όμως τώρα. Τι να υπάρξει. Μάλιστα. Πολλά δεν υπάρχουν τώρα, διότι πρέπει να έχεις βούληση για να προάγεις τον πολιτισμό. Όταν από την στιγμή που βγαίνεις κοιτάς πώς θα ξαναβγείς, δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα. Πρέπει να λειτουργείς. Περνάτε για το μήνυμά σας τώρα. Πρέπει να λειτουργείς σαν να θες να χάσεις στο τέλος της τετραετίας. Μόνο έτσι θα είσαι σωστός δήμαρχος. Να έχεις πολιτικό κόστος και προσωπικό. Έτσι. Για πάμε λίγο. Ο κόσμος διασκέδασε, πιστεύετε, ναι, λοιπόν, κύριε Θόδωρε, πιο πολύ από τώρα? Δηλαδή, έβγαινε ο κόσμος, δεν υπήρχε το κινητό, δεν υπήρχαν όλα αυτά που άλλωστε προαναφέρατε. Ναι, είναι σχετικό αυτό. Θα σας πω την άποψή μου, η οποία μπορεί να είναι και υποκειμενική. Διότι και εμένα με σούρνανε οι γονείς μου σε κάποιους χορούς μικρό και βαριόμουν και τα λοιπά, αλλά τώρα αυτές οι αναμνήσεις εμένα μου είναι ωραίες. Γινώσανε χοροί στο καφενείο του Καγιάφα, εκεί που μέχρι πρότινος είναι, δηλαδή Ελευθερίου Βενιζέλου και Δαλιάνη, που είναι και σούπερ μάρκετ τώρα, και ήταν σούπερ μάρκετ και παλιά.
Αυτό είναι πολύ παλιό καφενείο. Αυτό χτίστηκε μέσα στην πρώτη 20ετία του 1900. Δηλαδή μέχρι 1900-1920. 100 χρόνια πίσω. Ένα νέο να πίσω. Με έπιπλα τα οποία ήρθαν από τη Βιέννη και από την Τεργέστη. Τότε. Στη φωτογραφία που σας έχω, το στιγμιότυπο είναι από το 1950. Υπήρχε επίσης το καφενείο του Καγιάφα στην πλατεία Αγίου Αθανασίου, γνωστό και αυτό, που επίσης γινώσατε χώροι εκεί. Και υπήρχε και το κέντρο του Αλεξανδράτου λίγο αργότερα, ή και τότε μπορεί να ήταν, Ευαγγελιστρίας και γραμμές σιδηροδρομικές. Βλέπω εδώ χορό Σαμαλιάδα, καφενείο Κοτρότσου, ηλεκτρική εταιρεία, όλα αυτά που έχουμε αναφέρει, φιλαρμονική, θέατρο Καποδίστριας 1970. Όλα αυτό το αρχείο που έχετε εδώ και το έχετε αποτυπώσει και το έχετε στα χέρια σας, πού το βρήκατε, πώς γίνεται η έβρεση όλων αυτών των αρχείων? Πολλά από αυτά είναι οικογενειακά. Μερικά εξ αυτών, επειδή είχα μεγάλη φιλία με τον αείμνηστο, τον Σπύρο τον Περάτη, τον ιδρυτή του ραδιοφωνικού σταθμού, μου είχε παραχωρήσει μερικές φωτογραφίες, τις έχω χρησιμοποιήσει και μεταξύ του υλικού αυτού θα δείτε και μερικές από αυτές. Έχουμε το βλέπω κτίριο Μπελογιάννη. Καλά, αυτά είναι φωτογραφίες που υπάρχουν παντού. Που αξιοποιήθηκε, λέω. Ναι, έτσι. Σαν μουσείο. Σαν μουσείο πλέον. Ναι. Με επί Δημοτικής Αρχής Κράλη ξεκίνησε να γίνεται αυτό. Για πάμε λίγο για τη Σοχιά. Βλέπουμε εδώ ανάποδα Σοχιάς, επικάλυψη Σοχιάς. Πότε ξεκίνησαν όλα αυτά και πού έχουμε φτάσει? Τη Σοχιά, όπως και τη βιβλιοθήκη, την έκανε ένας δήμαρχος της δικτατορίας. Γι' αυτό λόγο δεν είναι καλό να μιλιάς κακού και το αντίθετο. Ήταν ο άνθρωπος που ξεκίνησε την επικάλυψη της Σοχιάς επί δικτατορίας, ο Λάμπης ο Τσεριώνης, ο οποίος πέθανε και πάμπτωχος, και αποπερατώθηκε το 1972. Μέχρι το 1970 είχε φτάσει στο καφενείο του Κίντου. Εμβληματικό και αυτό το καφενείο του Κίντου, στο κέντρο της πόλης. Όλα τα κτέλ, οι αφίξεις και αναχωρήσεις των λεωφορείων γίνονται από εκεί. Το 1971 είχε φτάσει στις γραμμές του τρένου και το 1972 αποπερατώθηκε. Το ίδιο και η βιβλιοθήκη, η οποία έγινε επί Τσεριώνη και αυτή, και αργότερα γκρεμίστηκε το παλιό κτίριο της ηλεκτρικής εταιρείας, που είναι δίπλα σε αυτό, λίγο πιο πάνω. Μάλιστα. Θέλω να πάμε επιμέρους, έχουμε πολλά θέματα να πούμε, αλλά ο χρόνος ο τηλεοπτικός, ξέρετε, είναι και λίγο αρκετά ως πολύ δύσκολος, δυσέβρετος. Άρα, εμείς είσαστε και πρόεδρος στο Ναυτικό Όμιλο Παλουκίου. Ναι, ακριβώς. Άρα, με πολλές ιδιότητες σήμερα τον κύριο Βουκυλάτο σας έχουμε κοντά μας. Και το Παλούκι έχει αλλάξει. Εγώ πιστεύω προς το καλύτερο. Έχουμε πει αρκετά, έχουμε πει κάποια δυσάρεστα πράγματα γενικότερα, αλλά το Παλούκι και θα μπορούσε να είναι αρκετά καλύτερο. Αλλά έχουν γίνει κάποιες κινήσεις. Εντάξει. Για πείτε μου, εσείς που ξέρετε περισσότερα, πού βρισκόμαστε? Θα μπορούσε να είναι καλύτερο. Είναι κάτι που παίρνει πολύ νερό. Διότι πάντα, όταν φτιάχνεις ένα λιμάνι, το φτιάχνεις για τις βάρκες ή το φτιάχνεις για παιδική χαρά? Η άποψή μου είναι ότι πρέπει να έχει και τα δύο. Και ο κόσμος να πάει τη βόλτα του, αλλά και τα σκάφη να μπορούν να δέσουν με ασφάλεια. Με ασφάλεια. Το κρατάμε αυτό. Ναι. Το 1996 λοιπόν, που ήταν όριμη πλέον η μελέτη, μια παλιά μελέτη του καταφυγίου για να δημοπρατηθεί, ήμουνα τότε εγώ δημοτικός σύμβουλος στην Δημοτική Αρχή Κράλη. Μας κάλεσε ο Κώστας ο Λάμπρος, ο οποίος ήταν τότε αντινομάρχης, και μου είπε ότι θέλει να δημοπρατήσει το έργο και μου έστειλε τη μελέτη να δω αν χρειάζεται κάποια μικροαλλαγή. Όντως, 2-3 αλλαγές γίνανε, για να είναι πιο βολική δηλαδή, και ξεκίνησε η κατασκευή του. Γύρω στο 2000 αποπερατώθηκε το έργο, μπήκαν τα πρώτα σκάφη, ιδρύσαμε
το ναυτικό όμιλο Παδουκίου, με πολλές φιλοδοξίες, διότι μεταξύ των καπεταναίων, των μελών δηλαδή, υπήρχαν και ιστιοπλόοι. Σας έχω φωτογραφία στο Καρνάγιο με ιστιοπλοϊκά σκάφη, τα οποία επισκευάζονται στον τόκο απάνω. Τις πρώτες χρονιές είχαμε... Το 2000 μιλάμε, έτσι. Ναι. Τις πρώτες χρονιές, 2-3 χρονιές, είχαμε διακρίσεις και σε διεθνείς και σε εθνικούς αγώνες ιστιοπλοϊκούς. Μέχρι που το λιμάνι μπάζωσε. Επειδή μας βλέπει κόσμος, μπάζωσε τι σημαίνει? Μπάζωσε σημαίνει ότι άρχιζε και ρίχαινε. Ξεβάθαινε. Ξεβάθαινε στην είσοδό του. Που εκεί είναι και το κυριότερο. Και ακόμα το βλέπουμε αυτό, έτσι. Λοιπόν. Και ναι, τη 2024. Κάθε λίγο γενικά και ένας γυρανός να βγάζει από μέσα την άμμο. Έκτοτε, ανελιπώς κάθε χρόνο, γίνεται εξκαφή. Κάποια στιγμή. Για να μπορούν να καταλάβουν οι θεατές να μπαίνουν μέσα τα σκάφη. Ναι, βέβαια. Να λιμενιστούν. Ναι, πρέπει να έχει βάθος. Τα ιστιοφόρα θέλουν τουλάχιστον 1,82 μέτρα για να μπουν σε ένα λιμάνι. Δεν μπορούν να μπουν στο μέτρο. Και με την κάθε κακοκαιρία έρχεται η άμμος εκεί και φράζει την είσοδο. Φράζει την είσοδο. Για κάθε χρόνο θέλει εξκαφή. Πήγα τότε μίλησα τότε με τον καθηγητή της έδρας στο Πολυτεχνείο για να κάνουμε μια κυματική μελέτη η οποία να μπορέσει να διορθώσει το φαινόμενο αυτό. Θα πω συγκεκριμένα ότι μας ζητήσαν 25.000 ευρώ. Δεν τα δώσανε. Δίνουν όμως 10.000 ευρώ, 8 με 10.000 ευρώ τα τελευταία 15 χρόνια. Άρα περίπου 150.000 ευρώ μέσα σε μια δεκαετία. Και τα 25 είναι πολλά. Είναι εκείνο που λέει του χωριάτη το σκηνή. Όταν μονό δεν φτάνει, δίπλο περισσεύει. Λοιπόν, τα 150 είναι λίγα τα λεφτά. Τα 25 ήταν πολλά να είχαμε γλιτώσει. Θα μου πεις, θα το φτιάχνες με 25? Όχι. Θα έκανες όμως μια μελέτη εμπεριστατωμένη από το Πολυτεχνείο και θα έψαχνα να βρεις κάποιο πρόγραμμα χρηματοδοτικό που είμαι βέβαιος ότι εδώ γίνανε άχρηστα έργα. Δεν θα γινόταν αυτό. Αυτό όμως δεν σας κάποια στιγμή φτάσατε στο να πείτε τι θέλω και ασχολούμαι, αφού δεν μπορώ να γίνω αυτά που εγώ έχω ονειρευτεί και θέλω, και άρα τι θέλω και ασχολούμαι? Πέρασα από το μυαλό σας κάποια στιγμή αυτό? Το μόνο που μπορεί να κάνω είναι να διαμαρτυρηθώ εγγράφος, είτε με έγγραφο είτε στην εφημερίδα ή στα μέσα τα υπόλοιπα. Να πάρεις δίκανα και να αρχίσεις δεν γίνεται. Όχι, λέω γενικότερα, είστε πρόεδρος εκεί στον ναυτικό όμιλο Παδουκίου, να πείτε ευχαριστώ κάποιος άλλος, γιατί εγώ δεν μπορώ να καταφέρω πράγματα, αφού όλα αυτά δεν έχουν εισακουστεί που προτείνω ως τώρα. Πάντα, επειδή η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, πάντα είχα την ελπίδα ότι κάτι θα γίνει. Και όταν άκουγα ότι θα αναπλάσει ο Δήμος το Παδούκι, εννοείται ότι θα κάνει κάτι και για το αυτό. Για το εξωτερικά γίνει ανάπλαση. Αλλά γίνεται εξοραϊσμός εξωτερικά, που ωραίο είναι, πάρα πολύ ωραίο είναι, αλλά τα σκάφη δεν εξυπηρετούνται. Και θα μπορούσε να είναι πολύ διαφορετική κατάσταση, έτσι? Βέβαια. Θα μπορούσαν να έρθουν 5 τουριστικά σκάφη, αφού δεν μπαίνουν μέσα, πώς να μπουν, πώς να δέσουν. Υπάρχει σε αυτό, αν βρεθεί κάποια άλλη χρηματοδότηση, υπάρχει μέλλον? Ναι, αλλά θα πρέπει να υπάρχει μια κυματική μελέτη, την οποία δεν την αποφασίζουν. Μάλιστα. Αγνώ. Το περνάτε το μήνυμά σας. Ναι. Και μακάρι να σε ακουστεί την εκπομπή μας. Και κοιτάξτε, ο κάθε δήμαρχος κρίνει το πού θα πρέπει να κάνει τις χρηματοδοτήσεις. Και τους κωδικούς χρημάτων πού θα κατευθυνθούν. Είτε στον πολιτισμό, είτε στα έργα, είτε στον υδροφωτισμό, στην καθαριότητα, στην καθημερινότητα του πολίτη. Αυτός είναι ο δημοτικός άρχοντας. Και αυτός έχει πάρει την ψήφο από το λαό για να αποφασίσει και να κρίνει πώς θα πρέπει να πράξει. Κύριε Πατσούρη, δεν είναι δοθήσεις της ευκαιρίας τώρα, μια και το συζητάμε. Δεν είναι το μόνο έργο που δεν λειτουργεί. Θα ξεκινήσω χρονολογικά. Το αναψυκτήριο στην Κουρούτα, μέσα στο δάσος της Μαρατιάς. Αυτό το... Ναι, που έχει μείνει στα μπετά. Που έχει μείνει στα μπετά. Και χωρίς άδεια. Πάρκο κυκλοφοριακής εισαγωγής πάλι στην Κουρούτα. Το πάρκο κυκλοφοριακής εισαγωγής. Να κάνεις ένα αναψυκτήριο χωρίς άδεια τη στιγμή που δεν μπορεί να δουλέψει. Διότι είναι επιχείρηση η οποία θέλει άδεια. Το κυκλοφοριακό πάρκο λειτουργήσε ποτέ. Το βιοκλιματικό πάρκο λειτουργήσε ποτέ.
Εγώ κάποτε, βασισμένο σε μια ιδέα του Σπύρου του Μπεράτη, για να γίνει μια λεωφόρος διπλής κατεύθυνσης και ήπιας κυκλοφορίας, που θα διαχείριζει την πόλη από το γήπεδο μέχρι να την ενώσει και με την παλιά είσοδο πόλεως. Βασιζόμενος λοιπόν σε αυτό, έκανα μια πρόταση. Λέω, έχουμε άχρηστες κατασκευές πάνω στη Σοχιά. Ποιο είναι χρήσιμο? Το βιοκλιματικό, που μας υποσχεθήκανε ότι θα πέσει η θερμοκρασία το καλοκαίρι 4 βαθμούς, και αντί να πέσει το καλοκαίρι 4 βαθμούς έπεσε το χειμώνα. Λοιπόν, είναι αστεία πράγματα αυτά. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Το χθες με το σήμερα το φέρνετε στο μυαλό σας και λέτε τι ωραίες εποχές, ή πώς γενικότερα το έχετε μέσα σας, και επειδή έχετε ζήσει καταστάσεις, κρατάτε τα αρχεία, είστε ένας αμαλιαδίτης εδώ που θέλει να δώσει στον τόπο κάτι διαφορετικό, και άλλωστε πολλές φορές λειτουργείτε και ως αντιπολίτευση. Το λέω αυτό γιατί γενικότερα από τα άρθρα σας που έχω διαβάσει, και ασκείτε γενικότερα κριτική στον εκάστοτε δήμαρχο, εδώ γενικότερα άρχον του τόπου, για όλα αυτά που εσείς αναφέρετε στην εκπομπή μας. Σας στεναχωρεί το γεγονός ότι τι ήταν τελικά παλιά, καλύτερα τώρα, ο πολιτισμός? Για πείτε μου. Όλες οι εποχές έχουν και τα καλά τους και τα κακά τους. Εγώ, όπως σας είπα και πριν, δεν μπορώ να είμαι πολύ αντικειμενικός, γιατί έζησα και εκείνες τις εποχές, ζω και αυτές. Η διαφορά είναι στην κουλτούρα και στην καλλιέργεια. Τείνουμε να περικόπτουμε τα πάντα. Δηλαδή, ακόμα και τις λέξεις, ακόμα και τα άρθρα, να τα περικόπτουμε. Διαβάστε μηνύματα νέων παιδιών που γράφουν. Θα ξεχάσουν τη γλώσσα. Αν θα ξεχάσει την ελληνική γλώσσα, μετά τι κάνεις? Μετά για ποια κουλτούρα και για ποια καλλιέργεια? Ναι, άρα πρέπει να δοθούν κάποια κίνητρα, πιστεύω, και κάποια χρήματα, ώστε ο πολιτισμός να έχει διαφορετική αντιμετώπιση στο κάθε Δήμο. Όχι μόνο εδώ. Ο πολιτισμός ενώνει. Έτσι και εμείς και στο Ιόνιο, και γενικότερα και η Ελλάδα. Έτσι, ο πολιτισμός το παιδί το βολεύει να μην ασχοληθεί ο καθηγητής και να είναι πολύ χαλαρός και λίγο αποτιτικός. Τον καιρό που πήγαινα εγώ στο σχολείο, ειδικά στο δημοτικό, γιατί πήγαινα σε ένα ιδιωτικό σχολείο, το οποίο ήταν πολύ αυστηρό. Εάν τόλμαγες να μην γράψεις έκθεση όπως έπρεπε, έκθεση ιδεών όπως έπρεπε να είναι, έκθεση πλήρης και μεγάλη, έπαιρνε τη σκητάλη ο Χάρακας μετά. Επειδή σιγά σιγά θα κλείσουμε το πρώτο μέρος, και το δεύτερο μέρος θα έχουμε και ένα αφιέρωμα στο κέντρο εδώ, το Προπητσιακό Λαογραφικών Μελετών, ο Πέλοπας, και θα μάθουμε. Κλείνοντας την κουβέντα μας, πρώτα απ' όλα σας υπόσχομαι ότι θα έχουμε και δεύτερο μέρος. Είχαμε κανονίσει κάτι διαφορετικά, αλλά λόγω συγκυριών δεν μπορούσαμε να έχουμε και κάποιους άλλους κυρίους εδώ κοντά στην εκπομπή μας, τον κύριο Κώστα και κάποιους άλλους ανθρώπους, για να έχουμε εύρος γνώσεων από ανθρώπους. Σωστά, γιατί και ο Κώστας Ολιακόπουλος είναι ειδήμων σε θέματα. Αλλά δεν μπορούσε να παρεμποδίσει μαζί μας, το λέμε. Ευελπιστούμε από τη ίδρυση της Αμαλιάδας, που εγώ πολύ λίγα γνωρίζω γι' αυτό. Έτσι. Άρα, κύριε Βουκελάτο, κύριε Θοδωρή Βουκελάτο, πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια για όλο αυτό το έργο που έχετε διατελέσει ως τώρα. Και γενικά, εγώ θέλω να έχω τέτοιες εκπομπές, γιατί εγώ τόσα χρόνια στην τηλεόραση έχω κουραστεί να ακούω φα και και μ' αρέσει το διατάφτα. Γενικότερα, έτσι. Μεγαλώνουμε και μας αρέσει, επειδή εδώ ζούμε, εδώ γεννηθήκαμε, η ηλία μας αρέσει. Έχετε κάποιον Δήμο, κάποια πόλη πρότυπο που θα θέλατε να μένετε κάπου αλλού, αλλά τελικά εδώ? Υπάρχουν πολλοί. Για πείτε μου λίγο, πώς σκέφτεστε το Δήμο εδώ? Θα γίνω κακός. Επιγραμματικά μιλάμε. Εμένα μ' άρεσε, θα άρεσε να είμαι αλλά και θα γίνω κακός, διότι δεν οφείλεται μόνο στους αξιωματούχους του Δήμου, στους δημοτικούς άρχοντες, αλλά και στον κόσμο. Ο κόσμος είναι αυτός που ψηφίζει τους δημοτικούς άρχοντες που αναλαμβάνουν τη δημαρχία. Άρα αυτούς θέλει. Αν ήθελε κάποιους διαφορετικούς, θα ψήφιζε τους διαφορετικούς. Μάλιστα. Υπάρχουν πολύ λίγοι αντικειμενικοί άνθρωποι, οι οποίοι είναι, να μην πω πολύ λίγοι, θα πω μειοψηφία, οι οποίοι θα ψηφίσουν ανεπηρέαστα και ανάλογα με το έργο του Δημάρχου. Υπάρχει όμως
ένα μεγαλύτερο ποσοστό, το οποίο προσεγγίζει τον υποψήφιο δήμαρχο και πριν από την εκλογή και μετά για προσωπικό του όφελος. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο δεν πρόκειται ποτέ να δούμε ένα Δήμο σωστό. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Υπόσχομαι εδώ στον αέρα τηλεοπτικά, ξέρετε, και επειδή είμαστε ένα κανάλι που εκπέμπουμε σε 12-13 νομούς και στην Nova, άρα έχουμε το κοινό το δικό μας σε 2 εκατομμύρια κόσμο μόνο εκπέμπουμε επίγεια. Καταλαβαίνετε ότι ό,τι πούμε γίνεται. Άρα, αυτό ήταν το πρώτο μέρος. Να είναι καλά ο κύριος Κώστας, θα κάνουμε μαζί όλοι ένα ωραίο στρογγυλό τραπέζι και θα πούμε αρκετά για την Αμαλιάδα και θα βγάλουμε και πράγματα που αρέσουν στον κόσμο και θέλουν να τα βλέπουν. Το μήνυμά σας κλείνοντας, δεν είναι ωραίο να πούμε ένα μήνυμα? Ότι η πρωτοβουλία σας είναι αξιέπαινη το να ασχοληθείτε με την περιφέρεια και την περιφέρεια. Να είστε καλά. Που ζούμε κι εμείς εδώ και τα λοιπά, και καλό θα ήταν να έχει και συνέχεια. Έτσι. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Είχαμε κοντά μας τον Θοδωρή Βουκελάτο, έναν άνθρωπο που έχει δώσει το δικό του στίγμα, ένα Αμαλιαδίτη που του αρέσει, που γουστάρει αυτό που κάνει. Άλλωστε, είδατε και από τα πλάνα το αρχείο και γενικότερα είδαμε το τι σημαίνει η παλιά Αμαλιάδα. Εμείς θα πάμε στο διάλειμμά μας και σε 3 λεπτά επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε δεύτερο μέρος, περιηγίας από το Ionia TV. Κάθε Πέμπτη βράδυ ακριβώς σε 9 ερχόμαστε στους τηλεοπτικούς σας δέχτες. Μας βλέπετε και στην Nova και σε 12 νομούς εκπέμπουμε και φέρνουμε λοιπόν το τι ακριβώς υπάρχει εδώ στην πανέμορφη Ηλία. Είμαστε στο ραδιοφωνικό σταθμό Αμαλιάδας και φιλοξενούμαστε στο Πελοποννησιακό Κέντρο Λαογραφικών Μελετών Πέλοπας. Έχουμε κοντά μας έναν άνθρωπο που έχει δώσει το δικό του στίγμα στην παράδοση. Καλησπέρα. Φιλικούλα. Έτσι, στον Ενικό. Καλησπέρα, Περικλή μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Επειδή σήμερα, πριν στο πρώτο μέρος, είχαμε τον κύριο Βουκελάτο, τον κύριο Θόδωρο Βουκελάτο, και είπαμε για την παλιά Αμαλιάδα, έτσι πριν από δεκαετίες αρκετές, και παρουσιάσαμε και υλικό που άλλωστε έχει στη διάθεσή του. Και θα έχουμε και δεύτερο μέρος για της Αμαλιάδας, τα παλιά, από Αμαλιαδίτες που άλλωστε έχουν δώσει και αυτοί το δικό του στίγμα στον πολιτισμό. Έτσι, σήμερα θα κλείσουμε το δεύτερο μέρος με τον πολιτισμό, παράδοση τόπου μας. Και έχουμε κοντά μας την Κούλα, που είναι ένα πρόσωπο που έχει βάλει το δικό της λιθαράκι σε ό,τι αφορά παράδοση και με ήλιο, με ζέστη, με χιόνια, με βροχές συνεχίζει να φορά τις παραδοσιακές στολές και να τη βλέπουμε παντού. Άρα λοιπόν της λέω, Κούλα, πρέπει να πούμε και με σένα κάτι. Ακριβώς. Άρα ένα μίνι βιογραφικό και δικό σου για τον κόσμο που μας βλέπει μακριά. Ναι, θα πω λίγα πράγματα, αλλά πιστεύω δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία το τι έχουμε κάνει στη ζωή μας. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Το μόνο που θέλω να ξεκινήσω είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που προσκάλεσες για μένα είναι στην Αμαλιάδα κεφάλαιο. Και ο κύριος Βουκελάτος, και δυστυχώς δεν ήρθε και ο κύριος Διακόπουλος. Θα ήθελα πάρα πολύ να. Είχαμε κανονίσει απλώς. Ακριβώς. Λόγω υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να είναι τελικά σήμερα. Είχαν κανονιστεί όλα γι' αυτό. Αλλά... θα είχαμε και το δεύτερο μέρος να γυριστεί σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Ναι, αλλά νομίζω ότι έχεις τη διάθεση και επειδή αγαπάς και την Αμαλιάδα, νομίζω ότι θα κάνεις ωραία πράγματα και εμείς θα βοηθήσουμε με τον τρόπο μας. Έτσι. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω για μένα είναι ότι ασχολούμαι από μικρή με το χορό, την παράδοση, τον αθλητισμό περισσότερο, το ξεκίνημά μου, και σιγά σιγά στα 17 μου ξεκίνησα να διδάσκω ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς. Αυτό βέβαια το είχαμε και μέσα μας. Κάποιοι δεν μπορούν απλά να ξεκινήσουν κάτι αν δεν το αγαπάνε και δεν το έχουν μέσα. Δεν σου βγαίνει. Δεν σου βγαίνει, ναι. Βλέπω πολλές φορές όταν διδάσκω, ενώ θέλουν, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Άρα για τη στιγμή τι λες μέσα σου? Τίποτα. Άστο να πάει, άστο. Όχι, όχι. Εγώ θέλω να ευχαριστώ τον κόσμο, γιατί αυτό πρέπει να κάνει ένας δάσκαλος.
Και οι σύλλογοι αυτό το ρόλο έχουν. Να ευχαριστούν και να ψυχαγωγούν τον κόσμο, τον απλό. Άρα δεν είναι μόνο να κάνει μια παράσταση. ο κόσμος. Γενικά η Αμαλιάδα και ο Πύργος αλλά και η Ηλία έχει αρκετούς λαογραφικούς λόγους, έτσι. Και γενικότερα βλέπω και νέους ανθρώπους να έρχονται, να ασχολούνται με αυτό και να... Έρχονται, αλλά όχι όσο θα θέλατε. Όχι πολύ νεολαία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έρχονται μεγάλοι. Με λίγα λόγια, τα χορευτικά δεν είναι στην ακμή. Είναι αναστρέψιμη η κατάσταση. Είναι δύσκολη καιρή. Από πού πρέπει να πηγάζει να βγουν αισιόδοξα τα πράγματα, να δούμε κάτι διαφορετικό για να δούμε νέους ανθρώπους να αφορούν τις παραδοσιακές ρολές και η παράδοση να έχει μπει για τα καλά στο πετσί τους. Ακριβώς. Εμείς εδώ στην περιοχή μας, ενώ ξεκινήσαμε με πολύ ωραία πράγματα, από το 1982 υπήρχε μια έξαρση πολλών πραγμάτων, όχι μόνο του χορευτικών και των αθλητικών πραγμάτων και όλων. Λοιπόν, υπήρχε μια πάρα πολύ καλή αντιμετώπιση. Ναι. Πέσανε όλοι επάνω, δημιουργούσαν όμορφα, πώς να το πω, δρόμενα, πολιτιστικά. Ναι, και από εκεί και πέρα πήρε μια άνοδο. Το χορευτικό σχολείο του Δήμου Ήλιδας ήταν ένα από τα κορυφαία στην Ελλάδα. Θυμάμαι, μας έλεγε ο Άλκης ο Ράφτης, παιδιά, μετά από τη Δώρα Στράτου είσαστε εσείς. Πραγματικά ήταν κορυφαίο. Οι συλλόγοι, αυτό που θέλω να πω, είναι ότι προσπαθούν. Όμως έχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες. Οικονομικές πάνω απ' όλα. Δηλαδή, ωραία. Πάμε στο διατάφτα. Τι ήταν αυτό που σας πήγε πίσω και δεν υλοποιήσατε αυτό που εσείς θέλετε, ή εσείς το κάνατε αυτό που έπρεπε? Ποιος δεν έκανε αυτό που δεν έπρεπε να γίνει για να φτάσουμε εδώ? Άρα, δηλαδή, ο κάθε δήμαρχος που αλλάζει, η κάθε δημοτική αρχή λέει: κοίταξε, δεν δίνω λεφτά στον πολιτισμό, ή το κίνητρο, δεν πρέπει να υπάρχει οικονομικό κίνητρο για να. Βλέπουμε στολές, βλέπουμε γενικότερα, σας έχει παραχωρηθεί αίθουσα. Ναι. Εδώ, αλλά γενικότερα υπάρχει κόστος. Σίγουρα. Μεγάλο κόστος. Άρα. Οι συλλόγοι είναι μη κερδοσκοπικοί. Πρέπει να επιχορηγούνται. Όμως αυτό δεν γίνεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ο Δήμος το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να σου προσφέρει μια εξέδρα, ένα χώρο και αυτά. Όπως εδώ, ας πούμε, στο ραδιοφωνικό σταθμό μας φιλοξενεί. Γιατί ένα σύλλογος δεν μπορεί. Άρα δεν φτάνει μόνο αυτό. Είναι δυσβάχταστο. Δυσβάχταστο το κόστος. Έτσι. Άρα εσείς είχατε πάντα και έχετε την καλή διάθεση να συνεχίσετε να τηρείτε τα παραδοσιακά έθιμα και όλα αυτά που άλλωστε υπάρχουν σε αυτό το κομμάτι που σας αναλογεί και θέλετε να συνεχιστεί η παράδοση. Υπήρξε κάποια στιγμή που λέτε τι θέλω και ασχολούμαι, φτάνει, γιατί αφού δεν βρίσκω ανταπόκριση από τον κάθε δήμαρχο, από την πολιτεία γενικότερα, μιλάμε δήμαρχο για δήμαρχο. Όχι. Γενικότερα, η πολιτεία δεν είναι αρρωγός αυτό που κάνω, άρα. Όχι, εγώ δεν το είπα ποτέ. Δεν έχω σταματήσει ποτέ. Από 17 χρονών διδάσκω, μέχρι τώρα δεν έχω σταματήσει ποτέ. Το λατρεύω, το αγαπάω. Θέλω να δώσω στην πόλη, την αγαπάω την Αμαλιάδα πάρα πολύ. Με ενδιαφέρει να προοδεύει, με ενδιαφέρει να κάνω πράγματα για αυτήν, συνέχεια και διαρκώς. Μάλιστα. Απλά νομίζω ότι πρέπει να υπάρξει ένα πλάνο. Χωρίς πλάνο που να βγαίνει στο... Εξυπακούεται ότι, δεν γίνεται. Ότι θα πρέπει να υπάρχουν και τα κονδύλια οικοδική, να λέει ο πολιτισμός, θα κάνουμε αυτά και να γίνει θεσμός κάποια πράγματα. Πώς είναι το καρναβάλι? Πώς είναι γενικότερα τα δρόμενα που κάνετε, πώς είναι. Και αυτά να τα αναπτύσσεις. Έτσι, αυτό. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει αντίλογο σε αυτό. Όχι. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει όχι, αντίλογος. απλά νομίζω ότι πρέπει να όλοι μαζί, επειδή είναι δύσκολες ημέρες και οι καταστάσεις, και επειδή βλέπω κυρίως τα παιδιά ότι δεν ανταποκρίνεται, βέβαια είναι και το οικονομικό στο κάλεσμα μέρος, το δικό σας, ναι. Αλλά εμείς, ας πούμε, βάζουμε ένα πολύ μικρό κόστος για τα παιδιά, ένα 5 ευρώ, το οποίο δεν είναι κάτι το. Δεν είναι, αν είναι δυνατόν. Όχι. Απλά πάλι και σε αυτό το σημείο θα πρέπει να ξεκινήσουμε από τη βάση, από το σχολείο. Εκεί πρέπει όλοι. Δηλαδή, μέσω του Δήμου, μέσα όλων των πολιτιστικών συλλόγων, από εκεί να ξεκινήσουμε. Η βάση είναι τα παιδιά. Για πάμε λίγο σε αυτό. Επειδή έχουμε μιλήσει αρκετά και είχαν γίνει και κινήσεις γενικότερα σε κάποιους άλλους Δήμους. Βουδαπέστη. Πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία με τη Βουδαπέστη? Και επειδή η Δημότης, η Κούλα, η φίλη μας η Κούλα, εκεί στη Βουδαπέστη. Έχουν γίνει αρκετά και έχει φέρει και αρκετό κόσμο εδώ. Για πάμε λίγο γι' αυτό. Ξεκινήσαμε το Λύκειο Ελληνίδων, γιατί ξέρεις, χόρευα και στο Λύκειο Ελληνίδων. Ναι. Εκεί λοιπόν κάναμε την αδελφοποίηση, πρώτη αδελφοποίηση που έγινε με τον κύριο Δημητρακόπουλο. Θα δείτε και τα πλάνα. Μια πάρα πολύ ωραία αδελφοποίηση.
που όμως δυστυχώς δεν συνεχίστηκε, παρότι κάναμε επαφές με όλους τους δημάρχους, εκτός από το σημερινό. Εγώ μετά από το Λύκειο Ελληνίδων μου ζητήθηκε να πάω να φτιάξω τα χορευτικά της Ομογένειας και μέχρι σήμερα συνεργάζομαι. Έχουμε και τα χορευτικά των Ελλήνων, κάνουμε παραστάσεις, διδάσκω τους χώρους όπως πρέπει να είναι και ξαναγυρίζω βέβαια. Την αδελφοποίηση την κάνω μετά από πολλά χρόνια, γιατί είναι πολύ μεγάλη αγάπη που έχουν για τον Μπελογιάννη στην Ουγγαρία. Ναι. Ξέρετε, τον Μπελογιάννη, εκτός από ότι είναι το χωριό του Μπελογιάννη, έχει βοηθήσει πολλούς ανθρώπους και δεν μιλάμε κομματικά. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ τους Έλληνες, γιατί εκεί είναι πάρα πολλοί Έλληνες. Και θέλανε διακαώς να γίνει η αδελφοποίηση. Έγινε με τον κύριο Χριστοδουλόπουλο η αδελφοποίηση και ήταν ένα όνειρο ζωής. Δηλαδή πέρασαν γύρω στα 16 χρόνια, 17 για να γίνει αυτό το πράγμα. Ο στόχος επετεύχθη. Ο στόχος επετεύχθη και είμαι πολύ χαρούμενη. Απλά πιστεύω ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να έχουν συνέχεια. Να έχουν συνέχεια. Έτσι, αυτή η ανταλλαγή απόψεων, η ανταλλαγή της παράδοσης είναι κάτι βέβαια που πρέπει να κρατάει για πάντα. Πρέπει να σεβόμαστε αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ έμαθα να τους σέβομαι. Γιατί ο πόνος και η αγάπη που έχουν για πράγματα που εδώ τα θεωρούμε δεδομένα, αυτοί νιώθουν έλλειψη. Έχεις κάνει αρκετά. Κάποια στιγμή φτιάξατε ένα τμήμα cheerleader. Το ένα με το άλλο είναι κάπου, ξέρεις, είναι χορός, αλλά καμία σχέση ο παραδοσιακός χορός. Ναι, καμία σχέση. Είναι αθλητισμός και χορογραφίες. Χορογραφία ήταν η Άννα Θεοδωροπούλου, η οποία συνεργαστήκαμε. Εγώ ήμουν σαν manager και υπεύθυνη. Έγινε μια πρόταση. Εγώ δεν ήξερα. Εγώ ξέρεις ότι είμαι απλά αθλήτρια χρόνια στο βόλεϊ, έχω παίξει στον πύργο, έχω παίξει παντού. Και την πήρα σαν ευκαιρία, γιατί είμαι λιγάκι αυτό που λέμε, μ' αρέσουν αυτές οι προκλήσεις. Έτσι ακριβώς. Και κάναμε, κάναμε 3 χρόνια, ναι, όταν ήταν στην Α1 ο Κόρυβος, 3 ομάδες, οι οποίες ήταν καταπληκτικές. Θέλω να σου πω ότι στην πρώτο χρόνο ήρθαμε τρίτες, το πρωτάθλημα cheerleader. Ήταν ο Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και Κόρυβος Αμαλιάδας. Μάλιστα. Ο στόχος επιτεύχθηκε. Ναι, με την καλύτερη χορογραφία όμως από όλες αυτές. Δηλαδή, έχουμε τόσο ωραίο υλικό, Περικλή, παιδιά με τόσο ταλέντο. Παντού, στο χορό, στη γυμναστική, στο θέατρο, δηλαδή, να δεις παιδιά, τι ωραία που είναι. Πρέπει να τους δώσουμε εμείς αφορμές και να τους δώσουμε να μπορέσουν να βρουν τον τρόπο, το κίνητρο, ώστε να βγει το αποτέλεσμα. Και να βγουν το αποτέλεσμα. Έτσι. Για πες μου λίγο για αυτό το σύλλογο. Είναι Πελοποννησιακό Κέντρο Λαογραφικών Μελετών. Ναι. Μπερδεύτηκα λίγο. Δεν πειράζει. Είναι Πελοποννησιακό Κέντρο Λαογραφικών Μελετών, συντονιμία το βάζουμε Πέλοπας. Πελοποννησιακό το κάναμε γιατί θέλουμε να έχουμε μια ευρύτερη αποδοχή και γενικότερη συνεργασία. Λαογραφίας και μελέτης. Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να ασχοληθούμε με ό,τι έχει σχέση με τη λαογραφία του τόπου κυρίως, από εδώ θα ξεκινήσουμε. Αλλά δεν έχουμε λαογραφικό μουσείο όμως, δηλαδή καταλαβαίνεις. Κάπου θα πρέπει κάποια στιγμή, γιατί έχω κάνει και κάποιες εκπομπές με λαογραφικά μουσεία και αυτό το υλικό με το μπαίνεις μέσα και αντικρίζεις υλικό 200 χρόνων και βλέπουμε το υπήρχε πριν, με 100 χρόνια πριν, γενικότερα. Όχι ξεχασμένα πλέον. Έτσι. Όχι, δεν είναι ξεχασμένα. Λαογραφικά που κεντρίζουν ενδιαφέρον και θέλουν. Εγώ θα πω είναι παρατημένα, συγγνώμη. Ναι. Άρα δεν πρέπει από κάπου να ξεκινήσουμε για να υπάρχει. Η λαογραφία είναι σε όλο το. Δεν είναι μόνο. Δεν είναι μόνο φορεσίες και γενικότερα. Τραγούδι, τα πάντα. Η κυρία Έφη Πάλα, που έκανε το λαογραφικό, μια γυναίκα που ήρθε από τη Θράκη, έφτιαξε στην Ομαλιάδα ένα περίφημο λαογραφικό μουσείο. Και μαζί με τον κύριο Λιακόπουλο είχαμε κάνει για τα 180 χρόνια της Αμαλιάδας μια εκδήλωση μέσα στο Δήμο Ήλιδας και παρουσίασα ένα υπέροχο νηφικό κοντά στη Μικρασιατική καταστροφή. Γιατί κάνουμε για τους Μικρασιάτες που σφίγανε να πολεμήσουν και οι Μικρασιάτες που ήρθαν εδώ. Ήταν ένα κομμάτι υπέροχο, το οποίο όμως αρχίζει και χαλάνε. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει είμαι με ιδιωτική πρωτοβουλία ή εγώ, εσύ, οποιοδήποτε έχει τη διάθεση και με τη βοήθεια βέβαια του Δήμου
Και όποιος άλλο, να προσπαθήσουμε να το διασώσουμε. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και άλλα. Και αυτό το κτίριο εδώ πέρα ήταν ένα κτίριο το οποίο δεν είχε ζωή. Εμείς του δώσαμε ζωή. Και πρέπει στους συλλόγους να δίνεται η δυνατότητα. Δεν υπάρχει αντίλογος. Δεν υπάρχει αντίλογος. Κούλα Παναγιωτοπούλου, έτσι που σήμερα έχουμε εδώ ότι στη ζωή λες εδώ πρέπει να προσφέρεις χωρίς ανταλλάγματα. Ναι. Σωστό, Σωστό, έτσι πιστεύω. Ότι ό,τι κάνεις δεν πρέπει να έχεις αντάλλαγμα. Ή το κάνεις, δεν το κάνεις. Σπάνιο. Δεν ξέρω, έτσι ήμουνα. Πάντα εδώ, αν μου πεις, ξέρεις που έλα με βοηθήσεις, θα σε βοηθήσει. Δεν κοιτάω ούτε να δω. Η περιουσία τώρα, μεταφορικά μιλάω, έτσι. Ναι. Του συλλόγου Πέλοπας ποια είναι? Δηλαδή, βλέπουμε εδώ κάποιες φορεσιές, βλέπουμε κάποια πράγματα που έχετε. Γενικότερα, είναι ακριβές αυτές οι φορεσιές? Είναι ακριβές. Δηλαδή, το να έχετε ένα χώρο εδώ που να πείτε, έλα εδώ, στείλουμε εδώ το βιογραφικό μας. Παίρνουμε άδεια από το Δήμο. Φέρνουμε εδώ. Άρα, κάθε στιγμή πώς στοιχίζει, δηλαδή, για να έχουμε εικόνα 1000, 2000. Λοιπόν, όποιος σύλλογος έχει φορεσιές είναι πολύ τυχερός. Όποιος δεν έχει, αναγκάζεται. Αυτές χαρίζονται να νοικιάζει. Όχι, να νοικιάζονται. Νοικιάζονται. Ναι. Και νοικιάζονται και πρέπει το λιγότερο από 15 μέχρι 45 μέχρι 50, ανάλογα τι θες να παρουσιάσεις, πρέπει να νοικιάσεις. Οι συνδρομές είναι των μελών 10 ευρώ. Τα μαθήματα γίνονται. Δεν έχει έσοδο ο σύλλογος εκτός αν κάνει μια εκδήλωση. Αλλά έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε σιγά σιγά μέσα από τα μέλη προσπαθούμε να συμμετέχουμε σε εκδηλώσεις του Δήμου και γενικά να κάνουμε και δικά μας πράγματα. Όπως κάναμε μαζί με το Δήμο φέτος μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση, όχι εκδήλωση μάλλον, έκθεση με του 40 κοιμήλια δίπλα στο Μπελογιάννη, και κάναμε παρέλαση με αυθεντικές φορεσιές του 1940-42 μέχρι πήγε και αργό τα 50. Και χειροκροτηθήκατε έτσι όπως αρμόζει στην περίπτωση. Αυτά που. Και αυτά ενοικιασμένα ή δανεισμένα? Άκουσα. Αυτά ήταν μια ωραία συνομιλία που είχαμε την ανιψιά μου που μου έλεγε τι είναι ο χιτώνας. Ναι. Λοιπόν, η Χλένη, συγγνώμη. Και εγώ τρελάθηκα. Λέω, άμα δεν το ξέρει η ανιψιά μου, δεν το ξέρουν κι άλλοι. Έτσι βρήκα κάποιους ανθρώπους οι οποίοι με την προσωπική του συλλογή είχαν κάποια πράγματα. Τους έπεισα, γιατί ξέρετε είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Να πεις τον άλλον να σου φέρει αυτά τα κοιμήλια. Ο ένας ήταν ο Γρηγόρης Μελάς και άλλος, ο οποίος κάναμε και την έκθεση. Και ο άλλος πέρασε ο κ. Ανδρέας Δέλγας, που έχει μια πολύ μεγάλη συλλογή. Τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, γιατί αισθανθήκαμε πάρα πολύ όμορφα, Περικλή. Ναι, το δείξαμε και στο Union TV. Ναι, αυτό το είδα θέμα. Και πήρες και τη συνέντευξη και ήσουν νομίζω ομένος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ό,τι προσπαθούμε, μας αρέσουν όλα αυτά. Γι' αυτό σας δίνουμε και το κίνητρο και το βήμα στην τηλεόραση. Γιατί μας αρέσει η παράδοση και επειδή έχουμε και εμείς οικογένειες, παιδιά, θέλουμε λίγο να αποκοπούν από το κινητό, να αποκοπούν από αυτές τις δράσεις που άλλωστε, εντάξει, είπαμε, ναι, μεν αλλά, και θέλουμε να δείχνουμε τι υπήρχε. Έτσι. Άρα. Ξέρεις κάτι, θα σας διακόψω, συγγνώμη. Φταίτε και εσείς οι γονείς. Γιατί κάποτε εγώ έλεγα τη γιαγιά μου, έλα Σάκη μου να μου χορέψεις. Δεν το λέτε παγιά. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Έτσι. Έχεις δίκιο. Δηλαδή, δεν έχει μπει ο χορός στο πετσί του κάθε παιδιού. Από τους γονείς θα είναι η Για πάμε σιγά σιγά, θα φτάσουμε στο τέλος σε λίγο και ξέρεις, είναι αμήλικτος, τηλεοπτικός χρόνος. Έχουμε διαφημιστικό διάλειμμα και τελειώνει ο χρόνος της εκπομπής. Τα σχέδιά σας, το όραμά σας, στόχους, βάζεις στόχους, υλοποιείς γενικότερα κούλα στη ζωή σου? Ναι, υλοποιώ, κάνω πράγματα. Όπως σου είπα, κάνουμε πολλές δραστηριότητες και για το άλμα ζωής και για την αιμοδοσία. Συμμετέχουμε σε όλα τα δρόμενα του Δήμου, όσο μπορούμε φυσικά, γιατί είναι το κόστος, όπως σου είπα. Αλλά από εκεί και πέρα είμαστε ένας δραστήριος σύλλογος που προσπαθούμε να συμμετέχουμε σε όλες τις δράσεις. Γιατί διαφορετικά δεν έχει νόημα. Και στα καρναβάλι και στα διάφορα άλλα δρόμενα, παντού. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε οι συλλόγοι να συμμετέχουν. Με δυσκολίες, ναι, αλλά θέλουμε και τη στήριξη. Έχεις πάει κάπου που θα λες τι ωραία, μακάρι να έμενα εδώ, και γιατί τιμούν την παράδοση και μ' αρέσει αυτό, όπως γενικότερα τα πράγματα στον κόσμο, υπάρχει χρηματοδότηση. Έχεις πάει κάπου που είπες τι ωραία να είχαμε κι εμείς αυτά στο νομό μας στην Αμαλιάδα?
όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην Αμαλιάδα για μένα. Το πιστεύεις? Εγώ έφυγα μικρή από την Αθήνα, γιατί δεν έχω γεννηθεί εγώ. Έχω γεννηθεί στο Περιστέρι της Αττικής. Ήρθαν εδώ με τους γονείς μου, 13 χρονών. Μου δόθηκαν πολλές ευκαιρίες να μείνω στο εξωτερικό, να κάνω πράγματα. Όμως δεν ξέρω για ποιο λόγο πάντα εδώ. Νομίζω ότι είναι η ωραιότερη περιοχή της Ελλάδας. Δεν υπάρχει αντίλογος. Δεν ξέρω, αγαπάω όλες τις περιοχές και τον πύργο και την πάντα. Αλλά η Αμαλιάδα με την ιστορία, με όλα αυτά που έχει, απλά δυστυχώς πρέπει να αξιοποιηθούν. Εμείς τη μειώνουμε. Ναι. Πρέπει δεν μπορώ να πω. Δεν είναι μόνο αυτό. Να αξιοποιηθούν, να περιμένουν να αξιοποιηθούν από ποιους. Εμείς τη μειώνουμε. Έλα, τι να κάνουμε στην Αμαλιάδα, τι να κάνουμε στον πύργο, τι μας προσφέρει, τι αυτό στην Αμαλιάδα. Από εμάς ξεκινάει όλο το πρόβλημα. Έτσι πιστεύω. Μάλιστα. Νομίζω λοιπόν ότι η Αμαλιάδα και η περιοχή μας είναι μία από τις ομορφότερες. Δεν υπάρχει αντίλογος. Σε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει αντίλογος. Η Ηλία δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχει. Ναι. Αυτή η ακτογραμμή γενικότερα, ο πολιτισμός, αρχαία Ολυμπία, αρχαία Ήλιδα. Αλλά ακριβώς. Για φαντάσου ο ένας να έχει 500.000 τουρίστες και η αρχαία Ήλιδα να έχει 4.000 τουρίστες. Εμείς τη μειώνουμε. Ναι, αλλά κάτι φταίει. Κάτι φταίει που δεν υπάρχει επισκεψιμότητα. Δεν φταίω εγώ, δεν φταίς εσύ. Όχι, κάτι άλλο. Φταίμε. Δεν υπάρχει. Το να έρθει κάποιος στην αρχαία Ήλιδα, πώς θα φτάσει εδώ, γενικότερα πρέπει να το ξέρει. Πόσοι έχουν πάει στην αρχαία Ήλιδα από την Αμαλιαδαίους ή τους άλλους γύρω? Αρκετοί. Πολύ λίγοι σε πληροφορία. Αρκετοί. Γιατί στα Ολύμπια έχουν πάει όλοι. Όχι, παίζει ρόλο αυτό. Παίζει ρόλο γενικότερα. Όλα επειδή ξέρεις, ασχολούμαι με τα μέσα χρόνια. Πρέπει ο κάθε άρχον τόπου να δίνει το δικό του στίγμα για να λέει για ένα χρόνο θα κάνουμε αυτά και να τελειώνει εκεί. Σίγουρα, αλλά πρέπει όμως και να στηρίζονται αυτά τα πράγματα. Δεν αντιλέγω, απλώς ναι μεν αλλά. Ναι μεν αλλά. Κλείνουμε την κουβέντα μας. Εγώ πρώτα απ' όλα χάρηκα εδώ γιατί μου αρέσει όλο αυτό που άλλωστε είδα. Γι' αυτό σήμερα εδώ έχουμε την κυρία Κούλα Παναγιωτοπούλου ως μέλος του Πέλοπα. Είπαμε και πώς ιδρύθηκε και γενικά όλες αυτές τις στολές. Κάθε πότε κάνετε εδώ μάθημα? Εμείς κάνουμε μέχρι το Σαββάτο. Δηλαδή κάνω 8 φορές το μήνα. Οπότε έχουμε συνεχή ροή χορού. Έρχονται, τους αρέσουνε, κάνουμε πολλά ωραία πράγματα και πιστεύω να συνεχίσουμε. Τώρα δεν ξέρω κι εγώ, άρα όσο αντέξω. Το μήνυμά σου κλείνοντας στους νέους και γενικότερα σε αυτούς που θα ασχοληθούν με την παράδοση. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι το εξής. Πρέπει να αγαπάμε τον τόπο μας, πρέπει να αγαπάμε την παράδοσή μας, αυτά που μας έχουν προσφέρει οι προηγούμενοι, να τα εκτιμάμε και από εκεί και πέρα όλοι μαζί να συνεισφέρουμε χωρίς ανταλλάγματα. Το έχει σημαία αυτό. Το έχω σημαία αυτό. Ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Εδώ είμαστε λοιπόν σήμερα στο Ραδιοφωνικό Σταθμό Αμαλιάδας. Και να ευχαριστήσω και το Ionia TV που είναι κοντά. Είπαμε, ο πολιτισμός και η παράδοση ενώνει. Και εύχομαι να την κάνουμε και με άλλα χορευτικά αυτή. Εγώ θέλω να την κάνουμε σε προκλήσεις και κάνουμε και μεγάλη εκδήλωση, ούτως ώστε να αποδείξουμε τι έχουμε. Έτσι ακριβώς. Δείξουμε... Εμείς θα το ξεκινήσουμε λοιπόν. Δεν υπάρχει αντίλογος και εγώ το υπόσχομαι εδώ, γιατί το Ionia είναι ανοιχτό στον πολιτισμό πάντα. Είναι. Ευχαριστώ. Να είστε καλά και ευχαριστώ για το χρόνο σας και εύχομαι πάντα τα καλύτερα. Και ό,τι πρόβλημα για τα καλό και κακό κείμενα, εδώ θα είμαστε πάντα. Λοιπόν, είχαμε κοντά μας στο πρώτο μέρος τον κύριο Θόδωρο Βουκελάτο, έναν Αμαλιαδίτη που έχει το δικό του στίγμα σε ό,τι αφορά εδώ παλιά Αμαλιάδα, η παράδοση και όχι μόνο. Και δεύτερο μέρος την Κούλα Παναγιωτοπούλου από το Παιδαγωγικό Κέντρο Λαογραφικών Μελετών Πέλοπας. Εδώ βρισκόμαστε άλλωστε στο Ραδιοφωνικό Σταθμό Αμαλιάδας που έχει χορηγηθεί ο χώρος. Και είχα μια πολύ ωραία κουβέντα. Σήμερα αφιέρωμα στην Αμαλιάδα, το χθες και το σήμερα, αλλά και παράδοση. Από όλους εμάς, καλό βράδυ να έχετε.